παιδιά, ήρθαμε εδώ και σήμερα είμαστε στο part 3 της Comic Con. Τώρα έχουμε το δεύτερο challenge. Να προσπαθήσουμε να γράψουν το όνομά του άτομα στο Death Note, το challenge 2. Και έχουμε και ένα τελευταίο challenge που εκεί θα είναι και το τελευταίο βίντεο για που θα κάνουμε μετά. Θα σας πούμε είναι έξι. Και να τα λέμε μια το Death Note. Χαϊέρα, Να το, εδώ είμαστε. Οκ, ρώτα άτομα, ξεκίνα να ρωτάς. Η δουλειά. Έλα λίγο μία. Αυτό εδώ το Lego και αυτό το έχω. Αυτά τα δύο. Αυτά εκεί τα δύο τα έχω. Πάμε να ρωτήσουμε άτομα. Εσύ, αλλάξει. Πρώτα εγώ να ρωτήσω, όχι εσύ ρώτα, εσύ Σοκίρα. Γιατί δεν ρωτούμε τον Άλεξ. Ξέρεις τι, κάθε φορά που θα ρωτώ σε λέω λίγο ύποπτος. Δεν είσαι ο Ελ. Όχι, δεν κάνω ότι είμαι ο Ελ. Ο Ελ έχει πολλά outfits. Actually δεν έχει πολλά, αλλά... Ηλιά, πήγαινε. Έλα, ρώτα τον Son Goku. Ο Goku. Δεν τον βλέπω ρε. Με σου φλός, πλάκα κάνει. Μην καλά, όχι. He's too powerful to get infected. Στον Willy Wonka, ρώτα. Ο Willy Wonka, αυτό δεν είναι ο Willy Wonka. Κοιτάξτε. Έλα, ρώτα ακόμα. Θα βρούμε το καλύτερο. Το καλύτερο θα πρέπει να το φάνει. Περίμενα να κάνω. Και θα πεις λίγο ύποπτο. Γίνεται ένα κότσο cosplayer. Θα σας κρατήσω μία εδώ. Πάμε. Είμαι ο Ελ. Είσαι ύποπτος. Και το άτομο μου μοιάζει. Εγώ δεν είμαι ο Ελ, εγώ είμαι ο Κέι. Εσύ στο PD μη μιλάς. Who's no. Undertale. Η Τσάρα. Κατάλαβα ότι Δεν ήταν όχι ακριβώς. εγώ έχω παίξει μόνο Undertale. Μπορεί να γράψεις το όνομά σου αυτό εδώ το κράτιο. Κλείσε με το κάμερα. Κλείστε. Δεν κάτσε. Θα γράψω ένα άλλο όνομα, όχι το δικό μου. Εντάξει, μου κάνω ένα βίντεο. Όσα άτομα τόσο το καλύτερα. Κάνω ένα challenge σε βίντεο γι' αυτό, οπότε προσπαθώ άτομα. Δεν έχουμε πάει στον πάνω όροφο. Στο πάνω όροφο ο παπάς μου δεν αφήνει, όχι. Θα πάω λίγο μόνο. Μην πάμε μόνος. Ο Γιούτζι ήταν του Βόη. Ο Γιώτζι είναι ήδη νεκρός, ήταν ήδη. Όχι ρε, δεν πέθανε. Στο Μόντζουλο είναι ακόμα... Πρέπει να σας κάνω spoiler. Πήγα να κάνω το cosplay. Οκ, ορίστε. Δεν κάνει. Εδώ. Οκ, που ποιους άλλους πρέπει να... Ρωτάμε τον Γιούτζι, ρωτάμε τον Γιούτζι. Τώρα εσύ ρωτάς. Όχι, μπράβο, εσύ είσαι ο Κύρα. Εσύ είσαι ο Αν Κύρα. έχω εγώ κύρα. That's right. I win. Δεν κάνω το γέλιο. Τσέσομα. Μαρίνη, παιδί. Έλα, ρώτα. Εγώ διέλυσα εγώ να πάω να... Ναι. Ρώτα. Περιμένω τα. Νόμιζα ότι έγραφε One Piece. Όχι, νόμιζα ότι έγραφε Τζότζο. Έλα, ρώτα. Έναν άλλο. Το καλύτερο cosplay, καλύτερο τα πάντα. Πιο διάσημος cosplay, πιο στεναχωρητικός θάνατος. Θα πάμε. Νομίζω ότι είναι δωρεάν σοκολάτες που θα πάμε να πάρει. Θα πω είμαι ειδικός στη σοκολάτα. Αν έχει φλάλα... Βρες άτομα! Όχι, βρίσκω. Αλλά δεν πρέπει να μιλάνε, ρε. Έλα, Γιούτζι. Προχώρα! Να κάνουμε και εμείς quiz, θέλω. Θέλω και εγώ να κάνω quiz. Εσύ δεν ξέρεις τίποτα από σοκολάτα. Μπρο, δεν ξέρω τίποτα, Έχω τη χειρότερη μνήμη σε όλο τον κόσμο. Η Άνια. Αυτά, είναι η... Η Νάτσου
Νάτσκι και από το... δεν θυμάμαι πώς Δεν λέγεται. είναι Νάτσκι, είναι από Όχι, το είναι Τατάντα. Νάτσκι αυτό, πώς λέγεται. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Πώς λέγεται το παιχνίδι. Το κοίτο αυτό σου λέω. Δεν είναι, νόμιζα ότι ήταν από το Τάντα. Μπορείτε να γράψετε το όνομά σας εδώ. Ξέρω τι είναι αυτό, έχω κάνει κόσμο τη μίσα. Άσε μας τώρα. Και το έχω κι εγώ. Αν θέλεις άλλο όνομα. Απλώς κάνουμε ένα challenge. Άλλο όνομα. Όποιο θέλεις. Θέλω... Legit Gaming Jam. Έλα, γράψε εσύ. Και να το βάλω. Γίνεται να σηκώσω τον ήχη μόλις τελειώσω. Έχουμε γράψει. Donald J. Trump, συμφωνώ. Θα έγραφα Charlie Kirk αν δεν είχε πεθάνει. Αλλά έχει πεθάνει. Θα γράψω Δημήτρης Ηλιάδης. Δεν τον ξέρετε, αλλά δεν πειράζει. Ευχαριστώ. Γίνεται να μου σηκώσει λίγο αυτό, επειδή δεν μπορώ να κοιτάξω. Σιγά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, μου Α, έπεισε. Πού είναι το καπάκι. Γεια σας. Α, Πού είναι το καπάκι, ρε. Το καπάκι. Α, το καπάκι. Πού είναι το καπάκι. Και ερχόθηκα. Δεν πειράζει. Καπάκι. Πού είναι το καπάκι. Περνάω τέλεια αυτό το βίντεο. That's right, I win. How do you feel about that? Εγώ ήθελα να πω, εγώ θα έλεγα Φωτονέλα, αλλά είναι... Oh, sounds good papyrus. Όχι, τα παπούτσια. Που λέει αγαπημένος. Πού βλέπεις cosplay. Μπροστά σου, βλάκα. Να ρωτήσουμε την Πότση. Κάνει μότσι. Την πουτάρα. Πρώτα δεν ξέρεις η Πότση νερό, δεν ξέρεις πίγ. Μπα, Μα δεν ξέρεις τι είναι το Πότση νερό. μπα. Ξέρεις τι είναι πίγ. Μοιάζει με τις πλάκες. Όχι. Καλά, δεν πειράζει. Ρώτα αυτές, εσύ σωτήρα, εσύ διαλέγεις τις πίγ. Αλλά εσύ μου δίνεις ιδέες. Εσύ διαλέγεις, αλλά... Λίγο θα είναι μαύρα όλα. Μοιάζεις από τον Έλλη. Λόκι, Λόκι. Έλλη, πίγ. Να, δεν μοιάζουν. Εσύ γενικά δεν μοιάζεις τις άλλες λεπτομέρειες. Όχι, νο, μοιάζουν. Το μαλλί είναι, το μαλλί είναι. Ναι. Το μαλλί είναι λόρο. Το μαλλί είναι λόρο, άκουρες. Τα ύπαρξη είναι λόρο, άκουρες. Δεν μπορείς να κάνω κόσμο του Τζόσο. Όχι, ο Τζόσο είναι τα. Πήρα το μόνο που είχε χαλάσει. Α. Ο William Afton. Ο William Afton, ο Springtrap. Αφού λέει I always come back, έτσι γράψει το όνομά του. Γρήγορα ρε, τώρα ποτέ. Τώρα ποτέ. Πάμε τώρα που κέντρο. Συγγνώμη, μπορείτε να γράψετε το όνομά σας σε αυτό το τετράδιο. Εδώ. Δεν πιάνει, το έχω ξαναδοκιμάσει. Ένα ποιο να είναι. Ένα ποιο να είναι. Ένα ποιο να είναι νούμερο. Ένα ποιο να είναι. Ένα ποιο να είναι, ό,τι θέλεις. Θα γράψει τον, πώς λέγεται. William Afton. Πώς λέγεται ο μόβο τύπος. William Afton. Α, σωστά. Έχω χάσει το λόγο. Εσύ γενικά δεν ξέρεις τίποτα. Επειδή δεν έχω παίξει πολλά. Κάνω λάρ. Τζετζίνκο λάρ. Όταν κάποιος κάνει δεν ξέρω πάνω. Έλα, εγώ ήρθα. Γεια σας. Έλα, πάμε. Λοιπόν, ποιο όνομα έγραψε. Χέντρι Έμιλι. Α, ο Χέντρι. Τον ξέρω, Χέντρι. Έλα, ας δούμε. I always come back. Ο μπρο δεν είναι ο Έλα. Μπρο, εγώ δεν είμαι ο Έλα, εγώ είμαι ο Άρ. Μπρο, μην κυλάς σαν τον κύρα, θα πάσω κρίση κριντζάρικου. Πάμε. Α, καλύτερα. Μπρο, είναι φουλ κουραστικό να περπατάω έτσι. Εγώ δεν κουράζομαι, ρε. Πάμε όσοι κάμερα. Μπρο, όσοι κάνουν cosplay τον Έλα, τους λυπάμαι να περπατάμε έτσι. Σιγά και εγώ τώρα περπατάω έτσι. Οκ, έγινε. I win!
Εντάξει, σταμάτα, δεν είσαι ο Ελ. Ρε, δεν είσαι κρατημένος. Με ρωτήσαμε κάτι. Μπορούμε να κάνουμε και εμείς quiz. Ναι, τώρα σε λιγάκι να κάνουμε λίγο τις ερωτήσεις πάλι. Ήρθατε και πριν. Έτσι. Πιάσκα. Α, ναι. Η πρώτη μας. Βίκτορ. Κύρα. Κανείς όντως δεν έπεσε για το τράπεζο. Τι εννοείς? Αφού είδε ρε Death Note είναι. Μόνο legit το. Ο legit το είδε ρε. Αφού λέγε το Death Note. Ναι ρε μπρο, αλλά κανείς δεν το έγραψε όντως στο καπτωτικό τους. Έχω καλύτερη ιδέα. Θα σας κλείσω λίγο λεπτάκι την κάμερα. Το ξέρεις, να πάω από ώρα. Αυτό το τέλ, μπρο. Κοίτα τι θα κάνω. Κανένα δεν θα μάθει. Θα γίνω ο Σόλια. Αν σβήσω το τέλος, βάλε ένα χ. Τέλεια ένα. Τέλος. Μπρο, όποιοι θα πάνε στο δαμείο. Ήρε. Ο Τζαξ. Ο Τζακ Σκέρ. Ο Τζακ Σικέρ. Σταμάτα με Τσάρλι Κέρκ, σταμάτα. Το ξύκο έχει μέσα. Το ξύξο, πώς λέγεται. Ξύξω. Λοιπόν, ένα τελευταίο άτομο που πρέπει να πούμε. Αλλά όχι, άλλα δύο. Ρε, άλλα δύο. Τι ρέει. Επειδή είναι... Who knows. Delete. Πού είναι ρε. Αυτός είναι cosplay, πώς λέγεται, Τζότζο. Τζότζο, πού το βλέπεις το Τζότζο. Εκείνο με το κοράλ. Με τον μπλε ρε, με τον μπλε. Τότε. Ρέι, την Ρέι. Δεν είναι από τον Τζότζο. Δεν πειράζει ρε, αφού είναι κλόνος. Δεν τον είδες τον Τζότζο. Νόμιζα αυτοί εδώ οι Δεν δύο. τον είδες τον Τζότζο cosplay. Αυτοί εδώ οι δύο μπροστά νόμιζα ότι ήταν Τζότζο. Ούτε στυλ Βολοράνο. Σιγά σιγά θα μας πιάσουν τα κάτω. Σάλικα. Εδώ, τι ρέει. Να βρούμε Σάκουρα. Κουράστηκα. 76. Τώρα κουράστηκα λίγο να ρωτάω ονόματα. Τώρα εσύ ρε, κουράστηκα λίγο. Όχι, εγώ θα είμαι ο Κύρα για λίγο. Εγώ θα γράφω όμως. Καλά, έλα. Όχι, νόμιζα ότι αυτός ήταν ο Τζόσεφ να μου πάρει αυτό. Προχώρα, πιο γρήγορα. Ποιο να ρωτάω. Τι ρε, αφού είναι κλόνος της Ήδη είναι dead, δεν με νοιάζει. Καλά αστείο. Μπάρκουκο. Τέλειωνε. Just killing already, bro. Τέλειωνε. Τόσες ώρες. Μπάρκουκο ρε. Τότε θα σπίσω το δεύτερο. Καλή εσύ ο Κύρα. Κύρα. Αν έχεις μάκι. Always here, every Ο Κύρα. Ο Κύρα, πού το Νάτος. Ο Κύρα. Πάμε γρήγορα ρε, πρέπει να τον βρούμε. I'm the real Κύρα, not him. Of course I know. He's me. Βρήκαμε τον κανονικό Κύρα. Όχι, εσύ σου κάνεις αυτό. Βρήκαμε άλλον Κύρα. Αλλά αυτός είναι κλόνος μου, γιατί I'm the real Κύρα. Νάτος. Να ρωτήσουμε κάτι. Αυτή την αφήσει το έχω στο δωμάτιό μου, ρε, αυτή είναι εδώ. Συγγνώμη.
Μπορείς να γράψεις το όνομά σου σε αυτό εδώ. Α, το όνομά μου δεν μπορώ να το γράψω. Πώς σε λένε, ναι, ρε. Light Yagami. Αυτό είναι περίεργο, εμένα με λένε έτσι. Όχι, το λένε Κύρα. Κύρα. Ω, τι είναι αυτό εδώ. Απλώς μου το έδωσα. Τώρα που έχω μάθει το όνομά σου όμως, τελείωσες. Έλα, θες το γράψω. Θες το γράψω. Ορίστε, σε ευχαριστώ. Ωραία, bro. Το παίξε site. Το παίξε site, ρε, το παίξε site. Site. Ρε, τι έγραψε, τι έγραψε. Laurel. Περιμένετε και δεν θα πάθετε. Laurel, έγραψε Laurel. Αλλά δεν ήταν πολύ καλό, Στη Λόρα. Ω, τι είναι αυτό. Γιατί μικρά. Μα, δώσε. Ρε, βρήκα ένα ψεύτικο. Τη Ρέζε. Μπροστά είναι η Ρέζε. Πρίμα, αυτό είναι από το What's in the Rock. Όχι, δεν κάνω τριπλό. Ας, όχι, όχι. Πρέπει να κάνω τις ερωτήσεις, ρε. Δεν έχει πανέλθει άμα βλέπεις το παιχνίδι ακόμα. Όπα. Βρήκαμε ένα ψεύτικο Κύρα. Αλλά I'm Κύρα. Bro, δεν είμαι ο I'm the Κύρα, το Κύρα, δεν είμαι το Κύρα. I am Κύρα. Δεν εσύ είμαι το Κύρα. I'm Κύρα. Αλλά εγώ είμαι ο real Κύρα. Πήγαινε όπως πάντα. Ο άλλος ήταν ψεύτικος. Απλώς είχε μόνο μια χραβάτα, σιγά. Αλλά μιλούσε σαν τον Ελ, παραδέξτε το. Αυτή ήταν λίγο λάθος, μιλούσα ότι... Bro, περίμενε, μπορώ να κάνω voice acting τον Ελ. There are many types of monsters in this world. Λοιπόν, έχουμε κοντά μία ώρα ακόμα λοιπόν σήμερα. 9 η ώρα δίνουμε φυλάκια και τα λέμε αύριο. Αλλά μέχρι τότε, 8 η ώρα, το τζου είναι σιγά Πάμε να φάμε. Όταν τελειώσουμε το βίντεο, εντάξει. Ένα τελευταίο άτομο χρειαζόμαστε. Και όχι ξανά το λαϊκιά. Και όχι ξανά το ψεύτικο λαϊκιά. Κάποιον από τον Νάρκο, bro. Πρέπει να κάνουμε Νάρκο. Ναι, αλλά όχι τον ψεύτικο λαϊκιά καμί. Γιωρίτσα από το Blitz μετά. Έλα. Γιωρίτσα από το Blitz. Πού είναι? Εκεί. Πού? Ρε, αλήθεια. Ωχ, γυρίζουμε. Σφυρώτα αυτή τη φορά. Πού δεν έχεις κάνει κάτι αυτά? Εσύ, εγώ θα είμαι ο Κύρα, γι' αυτό μόνο γι' αυτό θα είμαι εγώ.